Θα έχουμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε τώρα τον τελικό αγώνα στα 200 μέτρα των ανδρών. Βλέπετε ότι την πρώτη διαδρομή την άφησαν οι αθλητές και τρέχουν από το 2 μέχρι το 8. Στο 2 λοιπόν τρέχει ο Κυριακίδης του Ολυμπιακού, που τον βλέπετε εδώ. Είναι ο γνωστός αθλητής των 400 μέτρων, ένας από τους καλύτερους Έλληνες αθλητές σε αυτό το αγώνισμα, 21 μόλις ετών. Έτρεξε το πρωί σε 21.70, με αυτό το χρόνο προκρίθηκε στο τελικό του αγωνίσματος. Ο Λικούργος Τσάκωνας είναι ο καλύτερος αθλητής του αγώνα. Έχει την καλύτερη επίδοση φέτος στην Ελλάδα, έχει κερδίσει και πέρυσι στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Έκανε το πρωί 21.05, αλλά όλοι ξέρουν ότι φέτος έχει κάνει 20.77 στα παπαφλέσια. Ο Δαρδανελιώτης του ΓΑΣ Μέγα Αλέξανδρος τρέχει στην επόμενη διαδρομή, και ο Ζαρμακούπης της Φιλοθέης, που έχει τρέξει σε 21.41 φέτος τα 200 μέτρα, έχει την τρίτη καλύτερη επίδοση από όσους έχουν τρέξει αυτό το αγώνισμα φέτος στη χώρα μας. Ενώ ο Ανιφαντής του Αθλητικού Γυμναστικού Συλλόγου Ιωαννίνων με 21.31 φετινή ατομική επίδοση που είναι και η δεύτερη καλύτερη μετά από το 20.77 του Τσάκωνα. Ο Ανιφαντής λοιπόν των Ιωαννίνων, που τον βλέπετε εδώ, το πρωί έκανε 21.55, με αυτή την επίδοση πέρασε στο τελικό. Ο Κούτσο Θεοδωρού του Ολυμπιακού έκανε το πρωί 21.83, στον 21.71 σημείωσε στους διασυλλογικούς ο Κούτσο Θεοδωρού, και μάλιστα με κόντρα άνεμο 2 μέτρα και 20 εκατοστά. Τσάκαλης του Όφκα Οδυσσέα, ένας 25χρονος αθλητής με ατομική επίδοση 21.85 φέτος, και 21.83 έχει τρέξει φέτος ο Ευστράτιος Φραγκούλης του Πανελληνίου, που ήρθε εδώ με ρεκόρ 22.33 που είχε σημειώσει στα Μπιζάνια. Ο Φιλιππίδης έχει αποτύχει μία φορά στα 5 μέτρα και 30 εκατοστά και θα δοκιμάσει για δεύτερη φορά. Δεύτερο άλμα λοιπόν στο ύψος αυτό για τον Κώστα Φιλιππίδη, το φαβορί του αγωνίσματος στο επικοντό. Ανεβαίνει με καλή τεχνική, χωρίς μεγάλη ταχύτητα, αλλά μπορεί και περνάει άνετα πάνω από τα 5.30, που είναι ένα ύψος το οποίο λογικά πρέπει να κάνει, για να μην το περάσει θα πρέπει να κάνει πολλά λάθη. Ο δεύτερος είναι ο Λικούργος, ο Τσάκωνας του Ρεθυμνιακού, που είναι το φαβορί για την κατάκτηση της πρώτης θέσης. Είναι αυτός που μπήκε πρώτος στην τελική ευθεία, που τον ακολουθεί δυνατά ο Δαρδανελιώτης, αλλά ο Τσάκωνας είναι πολύ δυνατός για μια ακόμα φορά και τερματίζει πρώτος σε 21 δευτερόλεπτα. Βέβαια αξίζει να μάθουμε και τι άνεμος υπήρχε, γιατί ο Τσάκωνας έκανε το πρωί περπατώντας σχεδόν 21.05. Εδώ λοιπόν κέρδισε την κούρσα για δεύτερη φορά, είναι μόλις 20 χρονών και έχει κερδίσει 2 φορές την πρώτη θέση σε Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Άνδρων. Τον βλέπετε εδώ καθώς μπαίνει στην τελική ευθεία και έχει πίσω του το Δαρδανελιώνη, το Ζαρμακούπη, τον Ανιφαντή και τον Κούτσο Θεοδόρου, που συναγωνίζονται για τη δεύτερη θέση. Στα τελικά 20 μέτρα ο Ανιφαντής με τον Κούτσο Θεοδόρου